Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 22 Ιουλίου του 2024. Εύχομαι σε όλους σας μια καλή εβδομάδα. Να βελτιωθεί ο καιρός. Είπαμε, καλοκαίρι είναι να κάνει ζέστες, αλλά μην κάψει τον τόπο. Τον έκαψε τον τόπο. Παίρνω μηνύματα και από φίλους από την Κύπρο. Μου λένε ότι η μαύρη πεύκη που υπάρχει στο Τρόοδος έχει αλλάξει χρώμα. Καίγεται στην ουσία από τον ήλιο. Κάπου μου είπαν ότι έκανε κάποιες βροχές. Πρέπει να πέσουν βροχές στην Ελλάδα, να ανακοπεί ο ρυθμός της καταστροφής. Είναι απίστευτος. Καταστρέφεται η φύση μας. Λοιπόν, έχουμε ορισμένα σχόλια, γιατί έχουμε καιρό να διαβάσουμε και ήρθαν και αρκετά για να πούμε ορισμένα. Καταρχάς έστειλε ένας κύριος από την Τουρκία που λέει ότι είναι Έλληνας που ζει στην Τουρκία, εκτουρκισμένος, τέλος πάντων λέει: θυμηθείτε ότι το Ισραήλ, η Αμερική, το Πακιστάν, το Ιράκ, η Λιβύη και το Ιράν μας παρέχουν στην Τουρκία τεχνική, υλικοτεχνική υποστήριξη και υποστήριξη πληροφοριών. Αλλά δεν θέλουμε νέο πόλεμο μεταξύ των χωρών μας, Τουρκίας και Ελλάδας. Οι οικονομίες της Ελλάδας και της Τουρκίας παλεύουν με προβλήματα εδώ και χρόνια. Κάθε φορά που επισκέπτομαι την Ελλάδα, εκπλήσωμαι από τα παράπονα των ανθρώπων για την κατάσταση που επικρατεί στη χώρα. Πρέπει να ξέρουμε ποιες παγκόσμιες ισορροπίες μας στρέφουν τον έναν εναντίον του άλλου. Ένας Έλληνας από την Τουρκία λέει, έχει ένα όνομα εκεί κωδικό, εν πάση περιπτώσει. Ο DS 1650 απευθύνεται σε ένα βίντεο του Σταύρου που είναι στο δικό μου κανάλι. Κάνεις μεγάλο λάθος για τον Τραμπ. Να σου θυμίσω ότι αυτός ακύρωσε την πώληση των F-35 στην Τουρκία του φίλου σε εισαγωγικά Ερντογάν και τους πέταξε έξω από το πρόγραμμα παραγωγής τους, παρόλο που είχαν προκαταβάλει 2 δις δολάρια και χωρίς να τους δώσει πίσω ούτε cents. Αν θυμάσαι, όταν ο Υπουργός Εξωτερικών Μάικ Πομπέο επισκέφθηκε την Τουρκία, αρνήθηκε να συναντήσει οποιονδήποτε Τούρκο αξιωματούχο και μαζί με τη σύζυγό του, οι οποίοι είναι λάτρες της Ελλάδος και Ορθόδοξοι Χριστιανοί, επισκέφθηκαν μόνο το Οικουμενικό Πατριαρχείο και συναντήθηκαν με τον Πατριάρχη Βαρθολομαίο. Ο Τραμπ ήταν επίσης στο πλευρό μας όταν ο Σόιμπλε μας είχε στο κυνήγι. Όλα αυτά μπορώ να τα επιβεβαιώσω με τα αντίστοιχα links, συνδέσμους. Λοιπόν, αλήθεια είναι αυτό και δεν είναι μόνο αυτό. Όταν η Τουρκία είχε πιάσει τον πάστορα, έναν πάστορα ο οποίος η Τουρκία έλεγε ότι έκανε κατασκοπία και βοηθούσε τους Κούρδους στη Σμύρνη, τον Μπράνσον, τον έβαλε φυλακή, τον καταδίκασε και ο Τραμπ είπε: άστον να φύγει, ιδάλλως θα καταστρέψει την οικονομία σου. Έκανε, μου φαίνεται, μία ανάρτηση στο Twitter τότε και η λίρα έχασε, δεν ξέρω, 20-30%. Δέχτηκε μία επίθεση η τουρκική οικονομία και ο Ερντογάν σε 24 ώρες άλλαξε τη δικαστική απόφαση, τη μετέτρεψε από φυλάκιση σε κατοίκο περιορισμό, χωρίς απαγόρευση εξόδου από τη χώρα. Ήρθε ένα αεροσκάφος από την Αμερική, παρέλαβε τον Μπράνσον, το μετέφερε στην Ουάσιγκτον και το δέχτηκε στο Λευκό Οίκο ο Τραμπ. Όμως είναι ο άνθρωπος, ο Τραμπ, ο οποίος έδωσε στον Ερντογάν την άδεια να εισβάλλει στη Ροζάβα, έκανε ένα τραγικό λάθος και διέταξε τους Αμερικανούς στρατιώτες να αποσυρθούν από τη Ροζάβα. Τότε παραιτήθηκε ο σύμβουλος ασφάλειας, ο Μπόλτον, μερική στρατηγοί. Ήταν μία πράξη η οποία έκανε τεράστια ζημιά στα στρατηγικά συμφέροντα της Αμερικής, αλλά και στην εικόνα της Αμερικής, που φάνηκε να προδίδει συμμάχους με τους οποίους πολέμησαν επί τόσα χρόνια εναντίον του Ισλαμικού κράτους, τους Κούρδους δηλαδή. Και έδωσε την άδεια, απαχώρησαν πρώτα από τις περιοχές και τις κατέλαβαν οι Ρώσοι, τις έχουν μέχρι σήμερα, και μετά έδωσε και άδεια στους Τούρκους να εισβάλλουν σε μια περιοχή εκεί, στον Κύρεσπι και το Σερεκάνιε, προδίδοντας τους Κούρδους. Άρα, και αυτά γιατί? Διότι τον παρακάλεσε ο Ερντογάν. Υπήρχε και ένας πρέσβης εκεί, τον οποίον τον εξαγόρασαν οι Τούρκοι και δεν τον έχουν δικάσει οι Αμερικανοί. Δεν ψάχνετε λίγο τις λογαριασμούς του να δείτε τι έγινε. Εν πάση περιπτώσει, ο Τραμπ έκανε αυτά που λες, έκανε και τα άλλα όμως. Πρόδωσε τους Κούρδους για χάρη του φίλου του Ερντογάν. Δεν ξέρω τι θα κάνει με την Ελλάδα. Ο
Μπάμπης Μαρκουλής, σας ευχαριστούμε κύριε Καλυτερίδη. Θα ήθελα να πω το εξής με ερωτήσεις-απαντήσεις και με αφορμή την επέτειο 50 χρόνων από την εισβολή στην Κύπρο. Ποιος τα υποκινεί όλα αυτά? Τα συμφέροντα. Ποιος έχει συμφέρον από τις γεωγραφικές μας θέσεις? Το ΝΑΤΟ. Με ποιους είμαστε σε συμμαχία ιδεολογικά, πολιτικά, διπλωματικά? Αμερική, Γαλλία, Αγγλία, Γερμανία, Ινδία, με όσα πληροφορούμαστε από εσάς και άλλους αναλυτές όπου διαβάζουν τη σκακέρα των εξελίξεων. Δεν θα κάνουν τίποτα οι Τούρκοι διότι είναι εκτεθειμένοι στην παγκόσμια κοινότητα όσο του έρθει η στιγμή να πληρώσουν το νόμισμα. Εμείς οι πολίτες γιατί πρέπει να ζούμε υπό το φόβο κάποιες σύραξης φανατισμένοι? Είναι προφανές ότι οι κυρίαρχες δυνάμεις μας θέλουν να είμαστε υπό και οι ίδιοι χρησιμοποιούν τον Τούρκο βάζοντάς τον να γαυγίζει. Γεωπολιτικά τους ενδιαφέρει η Ρωσία και η Κίνα. Τους εξυπηρετεί η ομότητα του Τούρκου να εισβάλλει γιατί μόνο αυτό ξέρουν. Δεν τον αφήνουν όμως διότι έτσι φαίνεται να είναι το παιχνίδι της έντασης και ελέγχου 200 χρόνια τώρα. Σκοπιανό τα ίδια, Αλβανία τα ίδια. Τεχνητές εντάσεις φανατισμού πολιτών ώστε να πάμε για ανάφλιξη. Ασπίδες είμαστε να πολεμήσουμε, να χαθούν ζωές ενώ αυτοί διασκεδάζουν στα πλούτη. Συγγνώμη για το μακροσκελές σχέδιο. Εντάξει Μπάμπη, αλλά δεν... Η αλήθεια είναι μέρος της αλήθειας αυτό που γράφεις. Η Τουρκία έχει εθνική στρατηγική και επωφελείται από όλα αυτά. Δεν είναι όλα στημένα. Κάποιος φίλος, Κοντογιαίκ, δεν έχει όνομα, και αναφέρεται, είπα ότι μακάρι να λειτουργούσε το εργοστάσιο του Φιλιππίδη στην Σταυρούπολη της Ξάνθης και ας δούλευαν και μουσουλμάνοι. Δεν υπάρχουν στην περιοχή Τούρκοι. Στην περιοχή της Σταυρούπολης υπάρχουν μόνο πομακικά χωριά. Εδώ λέει να μην δουλεύει κανένας Τούρκος. Εν πάση περιπτώσει δεν είμαι υπέρ αυτής της άποψης. Να δουλεύουν, στην προκειμένη περίπτωση θα δούλευαν πομάκι. Αλλά όταν αποκλείεις τους κατοίκους της Ροδόπης, της Ξάνθης από την αγορά εργασίας, τότε πέφτουν στα χέρια των πρακτόρων της Τουρκίας και με ένα κατοστάρικο, με ένα 200 τους κάνουν πράκτορες τους. Δεν είναι σωστά πράγματα αυτά. Εμείς πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Οι άνθρωποι αυτοί, εννοώ οι μουσουλμάνοι της Θράκης, εάν διαπιστώσουν ότι η Ελλάδα είναι στο πλευρό τους, είναι πολύ πιο δύσκολο το έργο της Τουρκίας να τους προσετεριστεί και πραγματικά θέλω να το πιστέψετε, ομιλώ με τα λόγου γνώσεως. Μοντεκρίστο 21. Θα πω μια κουβέντα και θα ήθελα να την αντιληφθείτε όπως την εννοώ και όχι αρνητικά για σας, όχι για μένα εννοεί. Έχετε τόσο δίκιο που δεν βοηθάει σε τίποτα. Οι απεργαζόμενοι δόλια σχέδια θα συνεχίσουν να τα διαπράττουν, οι δε πατριώτες και οι υπόλοιποι πολίτες ψάχνουν εναγωνίως τρόπο να επιβιώσουν. Όσοι δε έχουν παιδιά, αντί να τα καμαρώνουν, προσπαθούν για να τα γλιτώσουν, να τα στείλουν πολύ μα πολύ μακριά, εκτός Ελλάδας δηλαδή. Λέτε να μην ξέρουν όσοι ισοπαίδωσαν τις ζωές και τις ψυχές των Ελλήνων ότι ήγηκε η ώρα να ταΐσουν πάλι τον εξανατολών Μηνόταυρο. Παναγιώτης, 58 ετών, Θεσσαλονίκη. Αγαπητέ Σάβα, καλησπέρα. Εδώ υπάρχει, δεν έχει κωδική ονομασία, ένα αριθμό έχει δηλαδή. Τι άλλο θα μπορούσε να πει κανείς για το Όνιδος του 1974 που συμπλήρωσε μισό αιώνα ζωής? Μια ιστορία ελληνικής και διεθνούς κατεσχήνης με την οποία ουδής πλέον ασχολείται. Το βρωμερό ευρωαμερικανικό κατεστημένο κατάφερε να παίξει το θλιβερό του παιχνίδι υπέρ της αενάου τουρκικής κτηνοδείας. Τα γελία ανθελληνικά καθεστώτα από το 1974 έως σήμερα τι ακριβώς κατάφεραν? Ας μας απαντήσει κάποτε ο Πρωθυπουργεύων επί πενταετία πώς προασπίζεται τα δικαιώματα του ελληνισμού, της Ελλάδας και της Κύπρου. Μήπως συνομιλώντας με εμφανή και αφανή τρόπο με το άθλιο ανδρίκελο του απέναντι μορφώματος? Αυτό το άθλιο υποκείμενο είχε τη θρασίτητα να επιπλήξει τον Υπουργό Άμυνας Δένδια για τις δηλώσεις του. Αν αυτό δεν λέγεται κατάντια, πώς αλλιώς λέγεται? Απαντήσεις στα δημοσιεύματα του Al Jazeera θα δοθούν για τα F-16 στην Ουκρανία. Ερωτήματα χωρίς απαντήσεις, πολιτική άνευ πολιτικής. Δεν τίθεται θέμα διαφορίας, αλλά προδοσίας. Ίσως κάποιοι κύκλοι προωθούν την ολοκλήρωση του αριστοργήματος σε εισαγωγικά του 1974 των στρατιωτικών και πολιτικών ταγών της χώρας. Τα επόμενα 50 έτη τι άλλο θα δούμε όσοι θα υπάρχουμε? Πού να υπάρχουμε 50 χρόνια? Για μπάζωμα θα πάμε.
Λοιπόν, η κυρία Χριστίνα. Καλημέρα κύριε Καλεντερίδη. Άκουσα την ανάλυση σας για τις δηλώσεις του Πρωθυπουργού της Ελλάδας. Είμαι Κύπρια και με λύπη διαπίστωσα ότι δεν αναλύσει το πιο σημαντικό σημείο. Έχετε δίκιο, εγώ δεν το σκέφτηκα, αλλά γι' αυτό είπαμε, όταν σκεφτόμαστε πολύ, σκεφτόμαστε καλύτερα. Είπατε ότι δεν είπε τίποτα στην ομιλία του Πρωθυπουργός. Όχι κύριε Καλεντερίδη. Είπε 2 λέξεις που αυτές κρύβουν όλη την αλήθεια της πολιτικής που εφαρμόζεται χρόνια τώρα, με τη βοήθεια των Κυπρίων και των πολιτικών και των Ελλαδιτών πολιτικών, φυσικά των Τούρκων και κυρίως των Άγγλων. Μία ηθαγένεια. Τι σημαίνει αυτό κύριε Καλεντερίδη? Ποια θα είναι η ηθαγένεια? Η Κυπριακή? Υπάρχει Κυπριακή ηθαγένεια? Το ότι άλλαξε ο νόμος και η ηθαγένεια είναι ίδια με την υπηκοότητα πλέον νομικά, δεν σημαίνει ότι αυτό είναι και το σωστό. Έχει πέσει όμως στα χαμηλά αυτή η τόσο σημαντική λεπτομέρεια, ομολογώ δεν το σκέφτηκα, θα σας πω μετά. Αυτή η φράση από το στόμα του Πρωθυπουργού της Ελλάδας προς την Κύπρο ήταν και η ταφόπλακα για τον ελληνισμό της Κύπρου. Ξεκάθαρα μας είπε ο ίδιος, ο κύριος αυτός, ότι διαχωρίζει η μάνα την κόρη. Η Ελλάδα δηλαδή την Κύπρο. Σου λέει εσείς είστε Έλληνες ηθαγενείς, με ελληνική ηθαγένεια, άλλοι έχουν κυπριακή ηθαγένεια. Άρα δεν είμαστε αναπόσπαστο κομμάτι του ελληνικού έθνους, ασχέτως του αν υπάρχουν 2 κράτη. Ξεκάθαρα μας είπε ο κύριος ότι διαχωρίζει η μάνα την κόρη. Την απαρνείται επίσημα την Κύπρο. Το σχέδιο των Άγγλων που είναι γνωστό από τη δεκαετία του 50, δηλαδή τον αφελληνισμό του νησιού μας, το επισφράγισε ο Πρωθυπουργός με αυτές τις 2 λέξεις. Ναι κύριε Καλεντερίδη, είπε πολλά. Αυτό θα πάθει η Κύπρος, αυτό ακολουθεί και στην Ελλάδα. Σαν αναλυτής θα έπρεπε να φωνάζετε που τόλμησε να ξεστομίσει αυτές τις λέξεις και που τα τομάρια εδώ το έκαναν και αυτοί γαργάρα. Οι λέξεις και το τι κρύβει πίσω τους έχουν μεγάλη σημασία. Λοιπόν, έχετε δίκιο κυρία Χριστίνα. Παλιό είναι το έργο. Θυμάμαι σε μία ομιλία του κυρίου Κοτζιά, Υπουργού Εξωτερικών στη Βουλή, έκλεισε την ομιλία του κάνοντας αναφορά στο κυπριακό έθνος και έδινε μηνύματα σε αυτούς που τον έβαλαν να το πει. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Έχετε δίκιο, πρέπει να βρεθεί λύση, μία επικοότητα κυπριακή, ηθαγένεια ελληνική και τουρκική. Απλά είναι τα πράγματα. Γιατί το ένωσαν? Για να δημιουργηθεί νεοπαγές κυπριακό έθνος και να σβήσει ο ελληνισμός από το νησί. Παλιά ιστορία. Έχετε δίκιο και ευχαριστούμε που το επισημάνατε και απολογούμε που δεν το εντόπισε. Λοιπόν, καλησπέρα κύριε Καλεντερίδη. Γεώργιος Πήλιος, αυτός που στέλνει το μήνυμα. Αυτό ήρθε με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Μελετώντας τη συνθήκη της Λοζάνης, εντόπισα τα άρθρα που αναφέρονται και στην Κύπρο και ανάμεσα σε αυτά υπάρχει το άρθρο 21 που λέει τα εξής. Οι Τούρκοι υπήκοοι που διαμένουν κανονικά στην Κύπρο κατά την 5η Νοεμβρίου 1914 θα αποκτήσουν τη Βρετανική ηθαγένεια υπό τους όρους που καθορίζονται στον τοπικό νόμο και θα χάσουν την τουρκική. Οι Άγγλοι δεν αφήνουν στην τύχη αυτά. Αγγλική υπηκότητα, έφυγε η Τουρκία. Θα έχουν ωστόσο το δικαίωμα να επιλέξουν την τουρκική ηθαγένεια εντός 2 ετών από την έναρξη της ισχύως της παρούσας συνθήκης, της Λοζάνης δηλαδή, υπό την προϋπόθεση ότι θα εγκαταλείψουν την Κύπρο εντός 12 μηνών από την επιλογή τους αυτή. Δηλαδή μετά από 2 χρόνια θα πούνε είμαι Τούρκος, άμα είσαι Τούρκος σε 1 χρόνο έφυγες. Έφυγες! Οι Τούρκοι υπήκοοι που κατοικούν στην Κύπρο κατά την έναρξη ισχύως της παρούσας συνθήκης και οι οποίοι κατά την ημερομηνία αυτή έχουν αποκτήσει ή βρίσκονται σε διαδικασία απόκτησης της Βρετανικής ηθαγένειας, κατόπιν αιτήσεως που υποβάλλεται σύμφωνα με την τοπική νομοθεσία, θα χάσουν επίσης την τουρκική ηθαγένεια. Εξυπακούεται ότι η Κυπριακή κυβέρνηση θα έχει το δικαίωμα να αρνηθεί τη Βρετανική ηθαγένεια σε κατοίκους του νησιού οι οποίοι, όντας Τούρκοι υπήκοοι, είχαν προηγουμένως αποκτήσει άλλη ηθαγένεια χωρίς τη συγκατάθεση της τουρκικής κυβέρνησης. Κοιτάξτε το παρακαλώ και βγάλτε τα συμπεράσματά σας. Τα ερωτήματα όμως είναι τα εξής, μας λέει ο κύριος Πήλιος. Αφού υπάρχει αυτό το άρθρο της συνθήκης της Λοζάνης, που αναγνωρίζει τόσο τη Βρετανική κυριαρχία, όσο και την απεμπόληση του δικαιώματος να λέγονται Τούρκοι. Οι συνθήκες Ζηρίχης Λονδίνο που ισχύουν, αφού κυριολεκτικά να θεωρούν τη συνθήκη της Λοζάνης.
οι συνθήκες Ρήγης και Λονδίνου πώς ισχύουν, αφού κυριολεκτικά αναθεωρούν τη συνθήκη της Λοζάνης? Για να ισχύουν δεν θα έπρεπε να είχαν υπογραφεί από όλα τα μέρη της συνθήκης της Λοζάνης, αφού για να αναθεωρηθεί έστω και ένα άρθρο από μια διεθνή συνθήκη πρέπει να το υπογράψουν όλα τα μέρη που ήταν στη συνθήκη της Λοζάνης? Περιμένω την απάντηση. Εκτίμησε κύριος Πήλιος. Καταρχάς δεν το ξέρω το θέμα, θα ρωτήσω. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Ακόμα και το γεγονός ότι οι Βρετανοί ξαναέβαλαν την Τουρκία στο Κυπριακό, αφού με τη συνθήκη της Λοζάνης η Τουρκία είχε παραιτηθεί από τα δικαιώματά της, και αυτό δεν είναι μια παραβίαση ή αναθεώρηση της συνθήκης της Λοζάνης? Συνθήκες Ζηρίχης και Λονδίνου που ξαναβάζουν την Τουρκία στο παιχνίδι, αφού είχε βγει και αυτές, και εκεί υπάρχει ένα ζήτημα διεθνούς νομιμότητας. Θα ρωτήσω έναν, το Συρίγο μάλλον, αν τον βρω, να μας απαντήσει. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Κάθε μέρα δυσάρεστες εκπλήξεις. Στο τέλος θα μας πούν και υπάρχει μια έκφραση στα ποντιακά, νομίζω και στα κυπριακά τη λένε, ο αγραχάπαρον, αυτός που λέει τις κακές ειδήσεις. Αλλά τι να κάνω, μακάρι να έβρισκα τις καλές, θα τις έλεγα πρώτες και θα τις υπερτώνιζα. Ενώ γνωρίζαμε όλοι ότι φτάνουμε στα 50 χρόνια από την εισβολή και κατοχή, αντί εμείς να κάνουμε κινήσεις, η Ελλάδα και η Κύπρος, αλλά για μας μιλάμε τώρα, για την Ελλάδα, να κάνουμε κινήσεις για να διεθνοποιήσουμε το ζήτημα της παράνομης εισβολής και συνεχιζόμενης κατοχής, έκανε η Τουρκία κινήσεις σε διεθνές επίπεδο, εν προκειμένου θα δείτε μετά και στο Ευρωκοινοβούλιο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για να αποδείξει ότι, ότι δεν υπήρχε εισβολή και δεν υπάρχει καμία παρανομία. Και θα δείτε μετά το... Τι να πω τώρα, να, βγάλτε τα συμπεράσματα, πόσο καιρό το λέγαμε εδώ, κάντε καμιά ενέργεια. Φωνάξτε ότι η Τουρκία διαπράττει εγκλήματα πολέμου στην Κύπρο. Και φτάσαμε στο σημείο να μας πει ο Ερντογάν, μα τα συζητήσαμε, λέει, με τον Μητσοτάκη, τι θα πούμε. Δηλαδή προσέξτε, δεν πιστεύω, λέει, να μας προκαλέσεις, είπε στο Μητσοτάκη, λέει, όχι, δεν θα το κάνω, λέει. Δηλαδή, προσέξτε, ο εγκληματίας πάει στην Κύπρο, λέει τα πάντα, λέει στο Μητσοτάκη, τι θα πας, λέει, πας να αποδώσεις φόρο τιμής στους τρομοκράτες της ΕΟΚΑ? Και ο δικός μας πήγε κάτω και δεν κατήγγειλε την παράνομη εισβολή και συνεχιζόμενη κατοχή, το έγκλημα πολέμου που είναι η δημογραφική αλλίωση, τη λαιλασία των περιουσιών, τα παιχνίδια του Ερντογάν στην Αμόχωστο, την στρατικοποίηση του νησιού, την παρουσία 40.000 στρατού κατοχής πάνω στο νησί, την επιχειρούμενη λαιλασία της Κυπριακής ΑΟΣ, τίποτα. Συγγνώμη, τι συμφωνίες είναι αυτές? Και μετά έρχεται και ο ίδιος και ο Γεραπετρίτης και ο Μαρινάκης, μας λένε το ότι συνομιλούμε δεν σημαίνει ότι υποχωρούμε. Γιατί δεν υποχώρησε αυτό να πας στην Κύπρο και να μην καταγγείλεις αυτά που συμβαίνουν στο νησί? Δεν υποχώρησε αυτό? Τι είναι δηλαδή? Για να δούμε τώρα τι μας λέει ο Γεραπετρίτης. Ειλικρινά εγώ δεν μπορώ να κατανοήσω με βάση ποια λογική κινείται. Ακούστε εδώ. Μιλώντας στην ΕΡΤ, λίγα 24 ώρα μετά τη συμπλήρωση των 50 χρόνων από τη μαύρη επέτειο της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο, ο κύριος Γεραπετρίτης τόνισε ότι το Κυπριακό είναι ύψιστη πολιτική για την ελληνική εξωτερική πολιτική. Συγγνώμη, χάσαν το νόημά τους και οι λέξεις. Ύψιστη προτεραιότητα είναι η εξής. Πάμε να κάνουμε ελληνοτουρκική προσέγγιση και το βάζεις, αφού είναι ύψιστη προτεραιότητα, το βάζεις ως όρο. Για να γίνουν τα βήματα της ελληνοτουρκικής προσέγγισης έχουμε το Κυπριακό. Και στο Κυπριακό πρέπει να κάνεις α, β, γ. Όταν το βάζεις στο ράφι το Κυπριακό, πώς μετά έρχεσαι και μας λες ότι είναι ύψιστη προτεραιότητα? Όταν προτείνεις αυτόν τον εθνικιστή, αν θέλει να τον Φεριντούν Συνιρλίογλου, Τούρκο διπλωμάτη, εσύ η Ελλάδα τον προτείνεις για γενικό γραμματέα του ΟΑΣΕ και υποχρεώνεις την Κύπρο να τον ψηφίσει. Αν δεν τον ψηφίσει πρέπει να βάλει βέτο. Μπορεί να σηκώσει η Κύπρος ένα βέτο και να φάει το ξύλο από όλες τις χώρες? Άρα
Ποια προτεραιότητα δίνει στην Κύπρο? Γιατί λέτε ψέματα? Γιατί? Παράλληλα τόνισε ότι η τουρκική πλευρά είχε περιέλθει σε πιο ακραία γραμμή. Τι θα κάνει άμα σε βλέπει εσένα να ακολουθείς ψοφοδεή πολιτική? Όπως επισήμανε, πριν από ένα χρόνο βρισκόμαστε σε φάση αδράνειας, όπου το Κυπριακό δεν συζητιόταν στα διεθνή φόρα και όπως είπε έκτοτε, έχουμε μία σειρά από γεγονότα που επαναφέρουν το Κυπριακό στην πρώτη γραμμή της διεθνούς προσοχής. Δεν οφείλονται σε σένα αυτά. Δεν οφείλονται σε σένα. Είναι πρωτοβουλίες του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ. Και δεν υπάρχει τίποτα άλλο για το Κυπριακό. Είναι μία στημένη υπόθεση και από εκεί που θα καταλήξει σε φιάσκο. Αν δεν έχετε συμφωνήσει στο φιάσκο κι εσείς ήδη. Μάλιστα, όπως είπε, στον ΟΗΕ έχει πλέον προτεραιοποιηθεί το θέμα της Κύπρου με την προσωπική φροντίδα του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ. Έχω την αίσθηση ότι θα υπάρξει κινητικότητα στο Κυπριακό, είπε ο κ. Γεραπετρίτης, λέγοντας ότι το πρώτο βήμα είναι η έναρξη ενός διαλόγου μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας στο πλαίσιο που ορίζουν τα ψηφίσματα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Δηλαδή θα μιλήσουμε εμείς με την Τουρκία για το Κυπριακό στο πλαίσιο που ορίζουν τα ψηφίσματα. Μα αφού η Τουρκία δεν το δέχεται, λέει δύο κράτη. Ερωτηθείς για τη στάση της Τουρκίας, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών απάντησε ότι χωρίς διαβούλευση, ειρήνη και ευημερία δεν μπορεί να υπάρξει. Χωρίς διαβούλευση, ειρήνη και ευημερία δεν μπορεί να υπάρξει. Προσθέτοντας ότι τα εμπλεκόμενα μέρη θα πρέπει να συζητήσουν ώστε να προκύψει μια βιώσιμη, αποδεκτή και ωφέλιμη λύση. Σε ερώτηση ποιο θα είναι το επόμενο βήμα, απάντησε ότι οι δύο ηγέτες, πρόεδρος Κυπριακής Δημοκρατίας και ο τουρκοκύπριος ηγέτης, θα έπρεπε να συζητήσουν οι ίδιοι υπό την αιγίδα του ΟΗΕ, προσθέτοντας ότι εφόσον απαιτηθεί, η Ελλάδα είναι έτοιμη να παρέχει τις καλές της υπηρεσίες. Το Υπουργείο Εξωτερικών και προσωπικά εγώ έχουμε καταβάλει τεράστιες προσπάθειες για να επανέλθει το Κυπριακό στην αιχμή του διεθνούς ενδιαφέροντος. Ποιες ήταν αυτές τις προσπάθειες? Γιατί δεν μας τις λέτε? Όταν τις κάνατε, γιατί δεν μας τις λέγατε? Επιπλέον, μπορούμε να συζητούμε χωρίς να συμφωνούμε. Έχουμε αποδεχθεί ότι υπάρχουν διαφορές ουσίας. Ότι υπάρχει ένα παράδειγμα, υπάρχει όμως, λέει, ένα παράδειγμα ευκαιρίας για να μπορέσουμε να συζητήσουμε. Εγώ δεν καταλαβαίνω τι λέει, πραγματικά. Δεν καταλαβαίνω τι λέει. Ομιλίες χωρίς άξονα, χωρίς να καταλαβαίνουν οι πολίτες τι θέλει να πει. Ο Ερντογάν, αμετακίνητος στη σκληρή γραμμή στο Κυπριακό, κατήγγειλε το Δένδια, τον οποίο τον χαρακτήρισε και με ανίκαιους χαρακτηρισμούς, προβοκατόρικους, με απίστευτο θράσος. Κοιτάξτε πώς απαντάει ο Μαρινάκης. Αντί να γίνει μια ξεκάθαρη δήλωση της Πρωθυπουργίας ή και του Μαρινάκη και να πει καταδικάζουμε τις απαράδεκτες εκφράσεις με τις οποίες χαρακτήρισε ο πρόεδρος της γειτονικής χώρας τον Υπουργό Άμυνας της Ελλάδας, κύριο Δένδια. Δεν επιτρέπουμε, βγάλτε μια ανακοίνωση να δείξετε ότι είστε ένα κράτος και όχι μπανανία. Ο Πρωθυπουργός επανέλαβε ξεκάθαρα τις εθνικές θέσεις, λέει ο Μαρινάκης, στη Λευκοσία. Δεν αποδεχόμαστε δετελεσμένα, επιδίωξή μας είναι να υπάρξει Κυπριακή Δημοκρατία με μία κυριαρχία, μία διεθνή προσωπικότητα και μία ηθαγένεια. Έτσι, πάει ο ελληνισμός. Σε μία διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, σε ένα ενιαίο κράτος χωρίς ξένο στρατό κατοχής, χωρίς αναχρονιστικές εγγυήσεις. Το γεγονός ότι συζητούμε με την Τουρκία δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε και πολύ περισσότερο ότι υποχωρούμε. Υποχωρήσατε. Όταν πήγε ο Μητσοτάκης κάτω και είχε συμφωνήσει από πριν να μην προβάλλει την πραγματικότητα που υπάρχει στο νησί και στα κατεχόμενα, υποχώρηση είναι αυτό. Λέει, το γεγονός ότι συζητούμε με την Τουρκία δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε και πολύ περισσότερο ότι υποχωρούμε. Το αντίθετο, τι κάνετε, προέλαση? Και ότι κάθε απειλή προς την Κύπρο γίνεται απειλή για όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί σου είπε κανείς από το Λουξεμβούργο ότι απειλείται όταν απειλείται η Κύπρος, νιώθει ότι απειλείται, ή από πού θέλεις, από ποια χώρα? Από το Βέλγιο? Πού τα βρήκες αυτά? Μάλιστα υπογράμμισε χαρακτηριστικά. Πάμε στο ζουμί τώρα. Είναι προφανές ότι τις απόψεις αυτές συμμερίζονται και εκφράζουν στο σύνολό τους όλα τα μέλη της ελληνικής κυβέρνησης. Συνεπώς, ματαιοπονούν όσοι προσπαθούν να ανακαλύψουν δίθεν διαχωρισμούς ανάμεσα στα κυβερνητικά στελέχη. Και εννοεί τον Ερντογάν. Του έκανε στα μούτρα κρέας. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά? Δηλαδή, γιατί δεν λέτε η κυβέρνηση συμμερίζεται απολύτως αυτά που είπε ο κύριος Δένδιας και επιστρέφουμε τους χαρακτηρισμούς στον κύριο Ερντογάν? Αυτό απαντάει μια κανονική χώρα. Η κυβέρνηση
ενστερνίζεται και συμμερίζεται όλα όσα είπε ο Υπουργός Άμυνας στην Κύπρο για την κατάσταση στα κατεχόμενα και επιστρέφουμε τους χαρακτηρισμούς, τους απαράδεκτους χαρακτηρισμούς του κυρίου Ερντογάν με την ίδια ταχύτητα επί δύο σε αυτόν που τις εξτόμησε. Τώρα, ακούστε τι άλλες ερμηνείες δίνουν οι διπλωματικές πηγές, προσέξτε, και του Μαξίμου. Στην Αθήνα και στη Λευκοσία παρακολουθούν με προσοχή τις κινήσεις που κάνει ο Τούρκος πρόεδρος, αλλά και το timing αυτών των δηλώσεων. Η εκτίμηση είναι προς πριν την επανέναρξη του διαλόγου για το Κυπριακό, επιχειρεί να επιβάλλει τη δική του ατζέντα και να θέσει όρους. Πραγματικά είναι μακριά ανοιχτωμένη, άλλα ντάλλον. Ουσιαστικά ο Ερντογάν ακολουθεί μια διπλή στρατηγική. Από τη μία πλευρά δεν θέλει να αναλάβει την ευθύνη για ένα άδοξο τέλος του ελληνοτουρκικού διαλόγου και από την άλλη σε μια σειρά θεμάτων, με κυριότερο το Κυπριακό, επιμένει στη σκληρή γραμμή. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν θέλει να αναλάβει την ευθύνη για ένα άδοξο τέλος. Τι εννοείται? Θα βάλει η Ελλάδα τέλος στον διάλογο? Γιατί? Λίγες προκλήσεις είχαμε ως τώρα. Βάλατε τέλος? Όταν έβαλαν τη γαλάζια πατρίδα στα σχολεία, όπου τα εκατομμύρια τουρκόπουλα θα διαβάζουν και θα μαθαίνουν ότι το μισό Αιγαίο είναι τουρκική πατρίδα και δεν κάνατε τίποτα, τι άλλο να σας κάνει δηλαδή? Για να θα φύγετε εσείς από το διάλογο? Και με ανάλογη στρατηγική αναμένεται να πορευτεί και το επόμενο διάστημα, θέλοντας και να συνεχίσει τα ανοίγματα στη Δύση, αλλά ταυτόχρονα και να ικανοποιήσει ένα σκληροπυρηνικό ακροατήριο στη χώρα του. Άλλο λάθος. Δεν υπάρχουν αυτά τα παραμύθια που αναμασάτε και τα λέτε στον κόσμο, είναι ανοησίες, είναι τραγικά λάθη. Κανένα ακροατήριο δεν πάει να ικανοποιήσει. Στρατηγική έχει και την υλοποιεί και δεν τον νοιάζει τι θα πουν οι Τούρκοι. Πού τα βρίσκετε αυτά και τα λέτε? Στην κυβέρνηση δεν υπάρχουν αυταπάτες πως ο Ερντογάν θα εγκαταλείψει από τη μια μέρα στην άλλη το αναθεωρητικό του αφήγημα. Γιατί από την παράλληλη θα το εγκαταλείψει? Από την ελληνική πλευρά έχουν άλλωστε θέσει με σαφήνεια τις κόκκινες γραμμές της χώρας. Ποιες είναι αυτές? Τα 6 μίλια που είπε ο Γεραπετρίτης, αυτά είναι αυτές οι κόκκινες γραμμές. Και υπογραμμίζουν πως δεν πρόκειται να γίνει καμία συζήτηση για θέματα κυριαρχικών δικαιωμάτων. Μα όταν λες ότι για μας κόκκινη γραμμή είναι τα 6 μίλια, τα κυριαρχικά δικαιώματα τα έδωσες ήδη. Τα έδωσες. Ωστόσο, παράλληλα, στόχος είναι να υπάρχουν ανοιχτοί διεύλοι επικοινωνίας, προκειμένου οι όποιες διαφορές να μην παράγουν αυτόματα εντάσεις. Οπότε, άμα τις αφήσεις τις διαφορές να εμφανίζονται στο πεδίο, δεν παράγουν μεν εντάσεις, παράγουν τετελεσμένα. Τα καράβια που απλώνουν καλώδια δεν έρχονται στην ελληνική ΑΟΣ, φεύγουν από γύρω, παράγουν τετελεσμένα. Προσέξτε τώρα τι μας λέει ο Χριστοδουλίδης. Οι επόμενοι μήνες είναι κρίσιμοι, οι επόμενοι μήνες θα είναι δύσκολοι, τους επόμενους μήνες θα λάβουμε ενδεχομένως κρίσιμες και τολμηρές αποφάσεις. Είμαστε έτοιμοι να γράψουμε ιστορία και να επανενώσουμε τον τόπο μας, να επανενώσουμε την Κύπρο πάντα στη βάση του συμφωνημένου πλαισίου. Δηλαδή, συγγνώμη, ποιος πιστεύει ότι ο Ερντογάν θα μπορέσει να υπογράψει ένα χαρτί με βάση το οποίο θα πάνε τα τουρκικά αποβατικά, θα φορτώσουν 40.000 στρατό κατοχής και θα τον γυρίσουν πίσω στην Τουρκία? Ποιος Ερντογάν? Δεν υπάρχει ο Μωάμεθ ο προφήτης να κατέβει να υπογράψει τέτοια συμφωνία. Δεν μπορεί να εφαρμοστεί αυτή η συμφωνία. Όποιος θα πιστεύει αυτά, πραγματικά πρέπει να πάει να κοιταχτεί, να πάει να ρωτήσει κάποιους ανθρώπους. Παιδιά, τι μου συμβαίνει και τα πιστεύω αυτά? Δηλαδή, πού τους βρήκαμε αυτούς, μπορείτε να μου πείτε? Είναι δυνατόν να φύγουν τα τουρκικά στρατεύματα από το νησί εάν δεν φοβούνται ότι θα τους πετάξουμε στη θάλασσα? Με τι θα τους πετάξουμε? Με σφεντώνες? Όταν εγκαταλείψατε το δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου και αφήσατε την εθνική φρουρά να φιλορροεί?
Και κοιτάξτε τώρα τι μας λέει ο κύριος Χατζικοστής. 50 χρόνια κατοχής, και αντί να ισοζυγίζεται το ανισοζύγιο των δυνάμεων, συμβαίνει το αντίθετο. Και η τουρκική αυτάδεια μεγαλώνει. Ο Ερντογάν κουβαλά όπλα στην Κύπρο και ο Μητσοτάκης μοιράζει μαζί με τον Κύπριο πρόεδρο προσδοκίες και ψευδαισθήσεις που αργά ή γρήγορα θα εξελιχθούν σε νέους εφιάλτες. Και για αυτούς, Μητσοτάκη και Χριστοδουλίδη, και για μας τους πολίτες. Ο κλασικός ρεαλισμός είναι σαφής. Ο ισχυρός επιβάλλει τη θέλησή του, είτε αιματηρός είτε ανεμάκτος στον αδύνατο. Και τι μας λένε οι ηγεσίες μας 50 χρόνια μετά? Ότι θα συνεχίσουν στην ίδια αποτυχημένη πολιτική που μας έφερε από την Ένωση στην ανεξαρτησία του ενιαίου κράτους και από την Ομοσπονδία στα δύο κράτη και στη Συνομοσπονδία. Και εφόσον δεν υπάρχει σχέδιο Β που αποτεπώνεται στην αποτροπή με συμμαχίες και διπλωματικές κινήσεις, τι άλλο μένει εκτός από την αναμονή του μοιραίου, δηλαδή της πλήρους τουρκοποίησης της Κύπρου? Και ας μην ισχυριστεί κάποιος ότι η άμυνα είναι πεταμένα λεφτά ή εθνικιστικές εξάρσεις. Η άμυνα συνιστά επένδυση, διότι παρέχει ασφάλεια. Εάν μάλιστα συνδυάζεται με την όποια συμμετοχή στις πολεμικές βιομηχανίες και δει σε σχετικά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι μόνο μειώνεται το κόστος, αλλά κάτω από ορισμένες περιπτώσεις μετατρέπεται και σε όφελος οικονομικό αναπτυξιακό. Διότι το ισοζύγιο δυνάμεων προκαλεί κόστος στον επιτιθέμενο, ενώ το ανισοζύγιο είναι εκείνο που οδηγεί σε εκβιασμούς και κρίσεις όταν δεν κάνουμε τα χατήρια της Άγκυρας. Ακόμα και αυτή η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, Ursula von der Leyen, ανακοίνωσε ως προτεραιότητα της νέας θητείας της τη δημιουργία αεράμενας στην Ευρώπη και την ενίσχυση των προγραμμάτων μιας κοινής πολεμικής βιομηχανίας. Τι είναι λοιπόν η von der Leyen? Εθνικίστρια ή πολεμοχαρής? Ήταν μία πολιτικός, όπως και οι συνάδελφοί της, που ζούσαν στο συννεφάκι των ψευδαισθήσεων και τους οποίους ξύπνησαν οι βόμβες της ρωσικής επίθεσης στην Ουκρανία. Αντιθέτως, Αθήνα και Λευκοσία λαθροβιούν επί 50 χρόνια κάτω από την κατοχή, τις απειλές και στις πλάνες του εξευμενισμού τους, αρνούμενοι να αντιληφθούν ότι δεν κάθονται πάνω στα πούπουλα της ελλαδοτουρκικής φιλίας ή των συνομιλιών, αλλά πάνω στις λόγχες του Ατήλα. Αρνούνται να ξυπνήσουν και να δουν την πραγματικότητα. Δεν δίνουν λύσεις. Η απραξία τους και η αποσία της αποτροπής τροφοδότησαν την τουρκική προέλαση. Και τώρα είμαστε μπροστά στη λύση των δύο κρατών που στηρίχθηκε στην Ομοσπονδία. Σε λίγο, εάν πάμε σε μία τριμερή για τον τετραγωνισμό του κύκλου, το επόμενο στάδιο θα είναι αυτό της διάλυσης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Θα μαζεύουμε δηλαδή τα συντρίμμια της, όσα έχουν απομείνει από την εισβολή του 1974, και δεν ντρέπονται. Πριν περάσουμε στην κίνηση που έκαναν οι Τούρκοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να παρουσιάσουν τις δίκαιες σε εισαγωγικά θέσεις τους, να πούμε ότι το τουρκικό Υπουργείο Άμυνας καταγγέλει την Ελλάδα ότι κάνει επαναπροωθήσεις. Προσέξτε τώρα. Αυτά γιατί γίνονται? Υποτίθεται ότι είμαστε σε μια φάση στις γλύκες. Γίνονται γιατί δεν έχει καταγγείλει η Ελλάδα την Τουρκία διεθνώς ως χώρα διακινητή. Και όταν δεν το κάνεις, έρχεται ο άλλος που διαπράττει το έγκλημα της λαθροδιακίνησης και σε καταγγέλει επειδή παίρνεις τα μέτρα σου να μην πέσεις θύμα των σχεδίων του. Τι άλλο να πούμε, για πέστε μου. Αυτά είναι αποτελέσματα της πολιτικής που ακολουθούν εδώ, οι δικοί μας. Της πολιτικής του εξευμενισμού. Κοιτάξτε πίσω τι λέει. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο, εδώ. Εδώ έχουν τη συνταγή και την εφαρμόζουν κατά γράμμα. Κατευνασμός, υποχωρήσεις, κατευνασμός, υποχωρήσεις, και η Τουρκία προωθεί τις θέσεις της. Πάμε τώρα στο εξωφρενικό, στην εξωφρενική επιστολή που έστειλαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι Τούρκοι, με την οποία κάνουν στην κυριολεξία το άσπρο μαύρο. Δηλαδή εποφελούνται από την απραξία των δικών μας που δεν έκαναν τίποτα. Το έχουμε πει, έπρεπε να γίνουν διεθνείς συνέδρια, δημοσιεύσεις στις μεγαλύτερες εφημερίδες του κόσμου. 50 χρόνια βάρβαρης τουρκικής κατοχής. Δείτε τα πρωτοσέλιδα ακόμα και των βρετανικών εφημερίδων τότε. Κάποια εφημερίδα δεν θυμάμαι. The Barbarians, για τους Τούρκους. Όλα αυτά έπρεπε να έχουν
έρθει και πάλι στο προσκήνιο για τα 50 χρόνια, να ασκηθεί πίεση στην Τουρκία. Και αποκοιμήθηκαν οι δικοί μας, όχι από αφέλεια, με στόχο και σκοπό. Σου λέει άσε, μην εξαγριώνουμε την Τουρκία τώρα, αφού τα συμφωνήσαμε και στην Ουάσιγκτον μεταξύ τους, μην την εξαγριώνουμε, αφήστε την παιδιά, καλά περνάμε, να λαιλατούμε τη χώρα και τον πλούτο της και θα δούμε. Και έρχονται οι Τούρκοι, προσέξτε τώρα, στις 16 Ιουλίου, ακούστε θράσος, δεν πίστευα στα μάτια μου. Ο Γιάννος Χαραλαμπίδης από την Κύπρο μας τα στέλνει. Προσέξτε εδώ. Επιστολή με ημερομηνία 16 Ιουλίου του 2024 προς ευρωβουλευτές έστειλε ο Φαρούκ Καϊμαξή, Τούρκος μόνιμος αντιπρόσωπος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέσβης. Διατυπώνει τουρκικές θέσεις που έχουν διαβιβαστεί και στους λοιπούς θεσμούς και αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε όλους δηλαδή, καθώς και στον ΟΗΕ και στην Ολγκίντε Κουεγιάρ. Γι' αυτό παίρνουν θέσεις, σου λέει, αφού δεν λένε τίποτα οι Έλληνες στην Κύπρο και στην Ελλάδα, λαμβάνουμε υπόψη αυτά που μας λένε οι Τούρκοι. Προσέξτε. Στην επιστολή κατηγορούνται οι Ελληνοκύπριοι για κατοχή και εθνοκάθαρση με τη χρήση των όπλων σε βάρος των Τουρκοκυπρίων και διευκρινίζεται κατά τον τουρκικό ισχυρισμό ότι δεν υπάρχει ψήφισμα του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών το οποίο να περιγράφει τη δράση του Ατήλα το 1974 στην Κύπρο ως κατοχή ή να την καταδικάζει. Σε αυτήν αναλύονται την επιστολή οι τουρκικές θέσεις στο Κυπριακό και δει με αφορμή τις προσπάθειες για την επανέναρξη των συνομιλιών. Προσέξτε, είδαμε ότι το Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ χαρακτήρισε την κατοχή του Ισραήλ στη Δυτική Όχθη παράνομη, ζήτησε να καταβληθούν οι αποζημιώσεις και ζήτησε να αποσυρθούν από τα εδάφη. Γιατί δεν κάνουμε κι εμείς μια προσφυγή στο Διεθνές Δικαστήριο για να χαρακτηριστεί παράνομη η τουρκική κατοχή στην Κύπρο και να έχουμε μια πανομοιότυπη? Μας έδειξαν τον δρόμο οι Παλαιστίνοι. Γιατί δεν το κάνουμε εμείς? Υπάρχει καμιά ερώτηση? Και να σας πω κάτι. Πού είναι οι δημοσιογράφοι? Μιλάει ο Μαρινάκης και ένας δημοσιογράφος λέει δεν παίρνει την απόφαση από εκεί. Θα δω κύριε Μαρινάκη. Εδώ υπάρχει μια απόφαση που λέει, μιλάει ότι η κατοχή είναι παράνομη του Ισραήλ στη Δυτική Όχθη. Γιατί δεν κάνουμε κι εμείς με προσφυγή να βγάλουμε μια πανομοιότυπη απόφαση? Γιατί? Να σας πω γιατί το είπα στην προχθεσινή εκπομπή. Διότι το πολιτικό κατεστημένο στην Αθήνα, κυρίως στην Αθήνα, από το 1956 είχε αποδειχθεί τη διχοτόμηση του νησιού. Αλλά δεν θα μείνουμε εκεί, θα χαθεί ολόκληρη η Κύπρος όπως πάτε. Κοιτάξτε τι μας λέει τώρα ο τύπος εδώ. Το Κυπριακό δεν άρχισε το 1974, αλλά προηγουμένως με δράση των Ελληνοκυπρίων, όπως η στρατιωτική εθνοκάθαρση σε βάρος των Τουρκοκυπρίων, έτσι τον ονομάζει, τόσο από το 1963 έως και το 1974. Το 1963 οι Ελληνοκύπριοι εκδίωξαν τους Τουρκοκύπριους από το κράτος που στηριζόταν στον συνεταιρισμό και την πολιτική ισότητα, καθώς και στο ίσο καθεστώς. Η πολιτική της δημιουργίας θυλάκων ήταν τουρκικής και βρετανικής έμπνευσης και μας το πετάνε σε εμάς τώρα. Είναι χαρακτηριστική η φράση που χρησιμοποιούν οι Τούρκοι περί της απαγωγής, αρπαγής φετερισμού του κράτους από τους Ελληνοκύπριους. Λένε τώρα, συνεχίζει ο Καϊμαξή. Στην Κύπρο υπάρχουν δύο λαοί, δύο κράτη. Οι Τουρκοκύπριοι έχουν το δικό τους κράτος που λειτουργεί πλήρως από το 1983. Το 1974 η Ελλάδα με το πραξικόπημά της στην Κύπρο για ένωση, ποτέ δεν είπαν οι πραξικοπηματίες, έκαναν τις 1002 προδοσίες, αλλά δεν μίλησαν για ένωση. Ποια ένωση λέτε εδώ? Το 1974 το πραξικόπημα έγινε απλούστατα για να σας δώσουν τη δυνατότητα στους Τούρκους να μπουν στο νησί. Αυτό ήταν συμφωνημένο από τους μεγάλους συντονιστές από πάνω, Κίσινγκερ και Βρετανοί. Αυτά όμως όταν δεν τα αναδεικνύεις εσύ, έρχεται ο άλλος και σου τη φέρνει. Το 1974 η Ελλάδα με το πραξικόπημά της στην Κύπρο για ένωση δεν άφησε άλλη επιλογή στην Τουρκία παρά μόνο την νόμιμη άσκηση των εγγυητικών της δικαιωμάτων, όπως αυτά πηγάζουν από τη συνθήκη εγγύησης. Κανένα ψήφισμα των Ηνωμένων Εθνών και του Συμβουλίου Ασφαλείας δεν περιγράφει ή καταδικάζει την νομιμοποιημένη και δικαιολογημένη επέμβαση της Τουρκίας στην Κύπρο ως εισβολή και κατοχή. Πάμε τώρα. Σημειώνεται εδώ για ιστορικούς λόγους ότι ούτε η Χούντα ούτε η κυβέρνηση των πραξικοπηματιών του Σαμψόν στη Λευκοσία
αναφέρθηκαν σε ένωση παρά μόνο στη συνέχιση των ενδοκυπριακών συνομιλιών. Ποια ένωση λοιπόν? Και αυτό συνέβη ασχέτως αν έγιναν πιστευτοί ή όχι. Καμία κίνηση σε βάρος των Τουρκοκυπρίων δεν είχε συμβεί. Καμία. Υπάρχουν οι δημόσιες δηλώσεις στις 18 Ιουλίου του ΙΠΕΞ της πραξικοπηματικής κυβέρνησης του Ντίμη Δημητρίου στο Γραφείο Τύπου και Πληροφοριών και τα σχετικά έγγραφα με τις απόψεις των Βρετανών. Πάμε τώρα. Συνεχίζει ο Καϊμαξή. Η μόνη κατοχή στην Κύπρο είναι αυτή που διενεργούν οι Ελληνοκύπριοι, οι οποίοι από το 1963 απήγαγαν το κράτος παραβιάζοντας το Σύνταγμα και τα δικαιώματα των Τουρκοκυπρίων, τους οποίους εκδίωξαν και ανάγκασαν να κλειστούν σε θυλάκους. Ψέμα, ψέμα, ψέμα. Είχαν ήδη διεισδύσει οι Τούρκοι αξιωματικοί ή τους είχαν δώσει ήδη όπλα και είχαν οι ίδιοι καθορίσει. Η Διεύθυνση Ανορθοδόξου Πολέμου στην Άγκυρα είχε καθορίσει πού θα γίνουν οι θύλακες. Πόσοι θα είναι αυτοί που θα έχουν όπλα, τους έστειλαν τα όπλα, τους έστειλαν τους αξιωματικούς. Ψέματα. Αυτά όμως όταν δεν τα λες πρώτος εσύ, έρχεται ο άλλος και περνάει το ψέμα του για αλήθεια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Συνεχίζει. Η Τουρκία έχει δείξει καλή θέση για τη λύση του Κυπριακού, αλλά αυτή δεν κατέστη δυνατή για 50 χρόνια μέσω της Ομοσπονδίας, λόγω της αδιαλαξίας των Ελληνοκυπρίων. Δηλαδή τώρα λέει γιατί εγκατέλειψαν την Ομοσπονδία και πάνε σε συνομοσπονδία, δύο κράτη δηλαδή. Ως εκ τούτου, πρώτον, για να επαναρχίσουν οι συνομιλίες θα πρέπει να κατοχυρωθούν τα συμφυή δικαιώματα του λαού των Τουρκοκυπρίων της κυριαρχικής ισότητας ίσου κυριαρχικού διεθνούς καθεστώτος. Η ελάχιστη ένδειξη των συμφυών δικαιωμάτων των Τουρκοκυπρίων, ο τερματισμός του άδικου και απάνθρωπου εμπάρκου σε βάρος τους που επιβάλλεται για χρόνια. Και αυτό, σύμφωνα με τους Τούρκους, μπορεί να γίνει με τις απευθείας πτήσεις, το απευθείας εμπόριο και τις απευθείας επαφές. Δεύτερον, οι συνομιλίες μπορούν να επαναρχίσουν στη βάση του ίσου καθεστώτος για την εξέφραση μιας διευθέτησης για συνεργασία μεταξύ των αντίστοιχων κυρίαρχων κρατών. Αυτά είναι θέσεις που δεν απευθύνονται στο σκληρό ακροατήριο που μας λένε οι ηλίθιοι. Αυτά στη διεθνή κοινότητα απευθύνονται. Ποιο σκληρό ακροατήριο να το ικανοποιήσει? Αυτά δεν τα διαβάζει ο Γεραπετρίτης και ο Μαρινάκης να κάνουν τις δηλώσεις? Είναι οι θέσεις της Τουρκίας αυτές. Με τον πιο επίσημο τρόπο και με υπογραφή. Λοιπόν, να πούμε τώρα τα σχόλιά μας. Οι τουρκικές θέσεις είναι αναλυθείς ως προς τα ιστορικά γεγονότα. Πρώτον, καταδεικνύουν τον τρόπο σκέψης και τις πολιτικές προθέσεις της Άγκυρας ως προς την τελική διευθέτηση του προβλήματος. Δεύτερον, τροφοδοτούνται από την πολιτική εξευνισμού των Αθηνών και της Λευκωσίας. Τρίτον, είναι αποτέλεσμα τους ανισορροπίας δυνάμεων και της τουρκικής ισχύως, η οποία αποτυπώνεται στην κατοχή της Κύπρου και στις απειλές στο Αιγαίο, και είναι αποτέλεσμα της αδυναμίας τόσο της Ελλάδας όσο και της Κύπρου να δημιουργήσουν στο νησί και στην περιοχή μια αξιόπιστη αποτροπή. Όταν δεν φοβάται, αυτά κάνει, αυτά λέει. Τώρα, η Άγκυρα θεωρεί ότι χωρίς ελληνική ισχύ στην Ανατολική Μεσόγειο η Κύπρος είναι δεδομένη. Θα την πάρουν όλοι. Οι τουρκικές θέσεις τροφοδοτούνται και από τα αφηγήματα των ημετέρων που αφορούν εκτός των άλλων και την εσωτερική πολιτική σκηνή. Παράδειγμα, οι κατηγορίες από μερίδα του κομματικού συστήματος περί του ότι την ευθύνη της κυβέρνησης Αναστασιάδη με αγιοποίηση της Ομοσπονδίας, η οποία δεν έχει, όχι, με υπουργό εξωτερικών τον Χριστοδουλίδη, ότι με ευθύνη τους ήταν η αποτυχία του Κράν Μοντανά. Το λένε οι δικοί μας, βάζουμε τα μάτια μας. Και είναι ψέμα, υπάρχουν τα αρχεία του ΟΗΕ, τα πρωτόκολλα που τηρούνταν τότε, πώς τα λένε, και είναι να μην πάθεις Biden μια φορά, συνέχεια το παθαίνεις. Λέει εκεί ότι η Τουρκία, επειδή δεν δεχόταν την άρση των εγγυήσεων και την απόσυρση των στρατευμάτων, η Τουρκία αποχώρησε. Γιατί ρίχνετε την ευθύνη στο Χριστοδουλίδη και στον Αναστασιάδη? Γιατί είναι ψέμα τα πρακτικά από μπαϊντενοποίηση. Λοιπόν, άρα η αγιοποίηση της Ομοσπονδίας από τους ντόπιους πάλι, η οποία δεν έχει γίνει ακόμη αντιληπτό ότι πρόκειται για τουρκική θέση, την οποία εφόσον η Άγκυρα κατοχύρωσε το Κράν Μοντανά, την εγκατέλειψε και πήγε πιο μπροστά. Δηλαδή τα δυο χωριστά κράτη. Οι δικοί μας συνεχίζουν να λένε διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία, αλλά η Τουρκία, αφού το πήρε αυτό ως κεκτημένο και την υποχώρησή μας, πάει παραπάνω τώρα.
Λοιπόν, αυτά είχα να πω για τα κυπριακά. Υπάρχει και 50 χρόνια ολέθριων λαθών. Αυτά αν δούμε, να τα δούμε, μήπως και τα δούμε αύριο. Είδα ένα δημοσίευμα το οποίο αφορά τους ψηφιακούς νομάδες, οι οποίοι φεύγουν από ορισμένες πόλεις στην Ευρώπη και εγκαθίσανται σε κάποια χωριά. Για παράδειγμα, εδώ υπάρχει ένα δημοσίευμα που αναφέρεται στην περίπτωση της Ισπανίας. Κάποιοι πήραν μια πρωτοβουλία, νεαροί, μίλησαν με μια ομάδα χωριών, η οποία ομάδα χωριών δημιούργησε τις προϋποθέσεις να δεχθεί ψηφιακούς νομάδες από διάφορες χώρες της Ευρώπης. Αυτοί λοιπόν, αντί να πάνε να εγκατασταθούν κάπου σε μια πόλη, εγκαθίστανται σε χωριά, όπου στα χωριά έχουν φθηνότερο ενοίκιο, φθηνότερη ζωή, καλύτερο επίπεδο ζωής, αλλά για να γίνουν όλα αυτά χρειάζονται και υποδομές, δηλαδή διαδίκτυο ή άλλες ρεύμα, συνεχές ρεύμα που δεν είναι και δεδομένο, νερό που τώρα αρχίζει και χάνεται και το νερό. Και έτσι η Ισπανία, λέει, είναι η χώρα με το μεγαλύτερο πρόβλημα ίσως της ερήμωσης της υπαίθρου. Και αυτοί τα χωριά σβήνουν, λέει, το ένα μετά το άλλο. Και με αυτόν τον τρόπο, όπου εφαρμόστηκαν η υποδοχή ψηφιακών μονάδων, αναζωογονήθηκαν τα χωριά, έχουμε πολιτιστικές ανταλλαγές, η νεολαία όσοι έχει μείνει επωφελείται από την επαφή με ανθρώπους που έχουν οι ψηφιακοί νομάδες. Να πούμε ποιοι είναι άνθρωποι με υψηλό γνωστικό επίπεδο και πανεπιστημιακό επίπεδο, εγκαθίστανται λοιπόν, μπορούν να δουλεύουν από μακριά, εγκαθίστανται σε χωριά, αλλά όταν έχεις τέτοιους ανθρώπους σε ένα χωριό, τότε υπάρχει αλληλεπίδραση. Αυτοί οι ψηφιακοί νομάδες μεταλαμβάνουν της τοπικής παράδοσης και αυτό που ισχύουν στην κοινωνία, αλλά και η τοπική κοινωνία μεταλαμβάνει των συνηθιών ή και των δεξιοτήτων αυτών των ομάδων. Είναι λοιπόν κάτι πρωτοποριακό, το είδαμε στην περίπτωση της πανδημίας, αλλά και στη συνέχεια όταν ήταν ακριβά η ενέργεια, ορισμένοι έφυγαν από τις βόρειες χώρες της Ευρώπης και ερχόντουσαν στην Κρήτη και στην Κύπρο, όπου δεν χρειάζεται για παράδειγμα θέρμανση, και ζούσαν με το 1/3 των εξόδων που έκαναν στη χώρα τους. Όλα αυτά λοιπόν χρειάζεται πολιτική για να τα εκμεταλλευτείς, και για να μην τα περιμένουμε πάντα από το κράτος, χρειάζονται και πρωτοβουλίες από φωτισμένα μυαλά στην ύπαιθρο, υπό την προϋπόθεση ότι το κράτος θα εξασφαλίσει το διαδίκτυο, και όχι εγώ να πληρώνω για διαδίκτυο 65 και 70 ευρώ. Για το σταθερό δεν ξέρω πόσο πληρώνουμε εδώ στο βιβλιοπωλείο. Εγώ για το κινητό μιλώ, για απεριόριστο πληρώνω 70-75 ευρώ μου έρχεται, για να έχω απεριόριστο, για να μπορώ να φορτώνω. Και όταν πάω στην ύπαιθρο δεν μπορώ να φορτώσω τις εκπομπές και πρέπει να τρέχω σε πόλη. Πώς θα έρθει ο άλλος όταν για να φορτώσω μια εκπομπή πρέπει να πάω στην πόλη? Και υποτίθεται ότι μιλάμε για το επιτελικό κράτος και για αυτούς που λέγανε ότι θα κάνουν την Ελλάδα, η τεχνολογική επανάσταση, λέει, ηγείται η Ελλάδα της τεχνολογικής επανάστασης στον κόσμο. Μα γιατί λέτε ψέματα? Τι ικανοποιεί μέσα σας το να λέτε ψέματα? Πείτε την αλήθεια στον κόσμο. Επίσης είδα σε οικονομική εφημερίδα ότι έχουμε αύξηση των εισαγωγών, μείωση των εξαγωγών. Τι συμβαίνει? Δεν υπάρχει κανένας υπεύθυνος γι' αυτό? Αυτό, να αυξάνονται οι εισαγωγές και να μειώνονται οι εξαγωγές, κάτι σημαίνει. Μειώνεται η παραγωγή, μειώνεται η ανταγωνιστικότητα της χώρας. Και πού θα πάει αυτό? Για σκεφτείτε αυτή η κατάσταση. Δηλαδή, το ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών, που είναι συνεχές ελληματικό τα τελευταία 50 χρόνια, και ελληματικό είναι και το ισοζύγιο εισαγωγών-εξαγωγών. Είναι δηλαδή σαν να έχουμε ένα κουβά, ρίχνουμε νερό, ποτέ δεν κρατάει νερό, αφού πάντα τρύπες από παντού. Απασχόλησε κανέναν αυτόν
αναλαμβάνει κάποιος κυβέρνηση. Πριν αναλάβει, παιδιά, αυτόν τον κουβά τις τρύπες δεν θα τις κλείσουμε? Πώς μπορούμε να τις κλείσουμε? Θυμάμαι μια φορά με κάλεσε ο Μαντζουράνης, ο Γιάννης ο Μαντζουράνης, ο δικηγόρος, ο οποίος όταν γύρισε από την υπόθεση ο Τσαλάν ήρθε και με συμπαραστάθηκε. Και έτσι είναι φωτεινό μυαλό, δεν μιλάω για τα πολιτικά του, με συμπαραστάθηκε, μου δείξε δηλαδή την αλληλεγγύη του και με κάλεσε μια φορά στη γιορτή του. Στη γιορτή του ήταν παραμονές που θα αναλάμβανε η γυναίκα του Αρσένη, ήρθε ο Αρσένης με τη γυναίκα του, με την Κατσέλη, θα αναλάμβανε υπουργός Εθνικής Οικονομίας. Τώρα μιλάμε για 100 χρόνια, έτσι. Και ήρθε δίπλα μου η γυναίκα, λέει, τι κάνετε? Λέω, τι να κάνω? Καλά. Της είπα αυτό. Λέω, ακούστε, η ελληνική οικονομία είναι ένας τρίπιος κουβάς. Όσο νερό και να ρίξεις δεν μείνει τίποτα. Κλείστε τις τρύπες, να μείνει λίγο νερό, να γεμίσει ο κουβάς, να λέμε, να, έχουμε πλεονασματικό ισοζύγιο τρέχουσών συναλλαγών και εισαγωγών-εξαγωγών. Κανέναν δεν ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Αυτή είναι η πληγή της ελληνικής οικονομίας που μας οδήγησε στα 400 δισεκατομμύρια χρέος. Και τώρα βλέπω, συνεχίζεται αυτή η ιστορία. Απασχολεί κανένα στην κυβέρνηση εκεί στο Μαξίμου? Να πάμε πολύ γρήγορα, ένα σύντομο σχόλιο να κάνουμε. Υπάρχει πρόβλημα στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ουγγαρία. Δηλαδή, εγώ δεν τα ξέρω τα ευρωπαϊκά. Δεν ξέρω εάν ο Ορμπάν, ο οποίος δεν είναι φίλος της Ελλάδας, έτσι, είναι φίλος της Τουρκίας και αυτό πρέπει να το ξέρουμε όλοι, και αυτή η ευρωβουλευτής η Λατινοπούλου πήγε στην ομάδα του Όρμπαν. Δεν πας τότε και στην Τουρκία να γίνεις μέλος σε καμιά τέτοια? Δεν προσέχετε τι κάνετε? Εν πάση περιπτώσει, αλλά οφείλουμε όταν κάποιες ενέργειες που κάνει να λέμε είναι σωστό ή λάθος. Ο άνθρωπος είναι προεδρεύων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πήγε και έκανε ένα ταξίδι στη Μόσχα, πρώτα στο Κίεβο, μετά στη Μόσχα, μετά στο Πεκίνο και μετά στην Ουάσιγκτον, ήδη και τον Τραμπ. Έχουν φάει τα λυσακάτω στην Ευρώπη να μποϊκοτάρουν την προεδρία της Ουγγαρίας. Μα λέει, δεν εκφράζω την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είμαι κυρίαρχη χώρα και πήρα μια πρωτοβουλία. Και για την πρωτοβουλία μου αυτή σας ενημερώνω. Πού είναι το πρόβλημα? Και προσπαθούν τώρα, υπάρχουν ορισμένες χώρες θέλουν να κάνουν μποϊκοτάζ και τα λοιπά, εννοώ σε θεσμικές λειτουργίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που γίνονται από την προεδρεύουσα χώρα. Τι να πω, βγάλτε συμπεράσματα. Ο Μπορέλ τα λέει αυτά, ο οποίος λέει ότι εμείς δεν θα ανακατευθούμε στο ποιος θα αναλάβει στις ΗΠΑ πρόεδρος, αλλά ξέρω ότι υπάρχει μεγάλος προβληματισμός στις Βρυξέλλες, πάνε να γίνουν τα πάνω κάτω, και η Γερμανία έχει ήδη ετοιμάσει σχέδιο για την επόμενη μέρα. Έχει ήδη ετοιμάσει σχέδιο για την επόμενη μέρα, αν θα αναλάβει ο Τραμπ. Γιατί υπάρχουν δύο ζητήματα που απασχολούν τη Γερμανία. Το ένα είναι, να τελειώσει ο πόλεμος, μήπως ξαναπάρει ευθυνή ενέργεια. Το δεύτερο όμως είναι το πλήγμα που θα δεχθεί η γερμανική οικονομία από τις δασμούς 10% που θα βάλει στα προϊόντα που έρχονται από τη Γερμανία και από την Ευρώπη ο Τραμπ, όπως έχει δεσμευτεί προεκλογικά. Φεύγει ο Νετανιάχου, πηγαίνει στις ΗΠΑ να συναντηθεί με τον Biden. Ο Biden είδε, όπως ξέρετε, δεν το είπαμε, θα το πούμε σε λίγο, από χθες βράδυ δήλωσε ότι αποσύρεται από την προεκλογική κούρσα. Θα δούμε ποιος θα αναλάβει. Κάνω ένα πολύ σημαντικό ταξίδι στις ΗΠΑ σε μια εποχή που το Ισραήλ πολεμά σε 7 μέτωπα και όταν υπάρχει μεγάλη πολιτική αβεβαιότητα στην Ουάσιγκτον. Θα προσπαθήσω να οικοδομήσω την διακομματική υποστήριξη που είναι τόσο σημαντική για το Ισραήλ. Και θα πω στους φίλους μου και στις δύο πλευρές ότι ανεξάρτητα από το ποιον θα επιλέξει ο αμερικανικός λαός για τον επόμενο πρόεδρό του, το Ισραήλ θα παραμείνει ο πιο απαραίτητος και ισχυρότερος σύμμαχός του στη Μέση Ανατολή, είπε ο Νετανιάχου πριν αναχωρήσει. Ισραηλινό μέσο μαζικής ενημέρωσης ανακοίνωσε χθες το βράδυ, Κυριακή, ότι η διαπραγματευτική ομάδα πήρε πράσινο φως
για να μεταβεί μάλλον στο Κάιρο, να συνεχίσει τις συνομιλίες που θα αρχίσουν ξανά την Πέμπτη για την υπογραφή κατάπαυσης του πυρός. Δημοσιογράφος του Αλ Μαγιαντίν. Περίπου 30 άνθρωποι σκοτώθηκαν ως αποτέλεσμα των επιθέσεων του Ισραήλ στις συνοικίες της Ανατολικής Χαν Ιουνίς. Ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ επισκέφθηκε τη Ράφα. Πίσω από την αυλαία όλων των πολέμων του μετώπου αντίστασης βρίσκεται το Ιράν. Αυτό που χτύπησε το Τελ Αβίβ ήταν ιρανικό ντρόν. Οι Χούθι το πήραν, το άλλαξαν όνομα και εμβέλεια και το έστειλαν σε εμάς. Άρα και εδώ είναι το Ιράν. Το Ιράν πληρώνει εδώ. Πολεμάμε εδώ εννοεί τη Χαμάς. Πολεμάμε αποφασιστικά το Ιράν. Το Ιράν έχει πολλά όπλα και έχει απλωθεί σαν χταπόδι και πρέπει να πολεμήσουμε με αυτά τα διαφορετικά όπλα σε διάφορες περιοχές. Στην πραγματικότητα όμως μπορεί να πολεμάμε με διάφορους πρωταγωνιστές στο πεδίο, αλλά στην πραγματικότητα πολεμάμε με το Ιράν. Η Αμερική απίφθινε έκκληση στο Ομάν για να διαμεσολαβήσει και να πείσει τους Ιεμενίτες να κάνουν αντίπεινα για την επίθεση που δέχτηκαν στο λιμάνι της Χοντάιντα. Τα Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης ανέφεραν ότι η Ουάσιγκτον ενεργοποίησε κανάλια επικοινωνίας μέσω του Μασκάτ, είναι η πρωτεύουσα του Ομάν, για να πείσει τον Ανσαρουλάχ να απόσχει από την κλιμάκωση των επιθέσεων και να μην απαντήσει στο Ισραήλ. Μοχάμετ Αμπτουλσαλάμ, εκπρόσωπος της Ανσαρουλάχ. Η πίεση στην Ιεμένη να διακόψει τη βοήθεια προς τη Γάζα είναι ένα όνειρο που δεν πρόκειται να πραγματοποιηθεί ποτέ. Η βάναυση επιθετικότητα του Ισραήλ ενισχύει μόνο την επιμονή και τη σταθερότητά μας στην αύξηση της συνέχειας της βοήθειας προς τη Γάζα. Ο λαός της Ιεμένης είναι σε θέση να αντέξει όλες τις δυσκολίες για την υποστήριξη της καταπίεσης Παλαιστίνης, ιδιαίτερα του λαού της Γάζας, ως της δικαιότερης υπόθεσης στον κόσμο. Ο εκπρόσωπος του πολεμικού ναυτικού της Ιεμένης, Ραφίκ Αλ-Τζάν, είπε στο δίκτυο Quds: ο κοινός συντονισμός μεταξύ των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης και της Χαμάς είναι στο υψηλότερο επίπεδο και θα συνεχιστεί όσο συνεχίζεται η κατοχική επιθετικότητα. Τα σημάδια συντονισμού είναι εμφανή στα όπλα και τις συγκεκριμένες επιχειρήσεις που πραγματοποιούν ομάδες αντίστασης εναντίον κατοχικών στόχων. Το Υπουργείο Εξωτερικών του Ιράκ, επίσημο: καταδικάζουμε και καταγγέλουμε την Ισραηλινή επίθεση κατά της αδελφικής δημοκρατίας της Ιεμένης, η οποία στόχευσε πετρελαϊκές και μη στρατιωτικές εγκαταστάσεις και οδήγησε σε θύματα και τραυματισμούς αμάχων. Μεγάλος αριθμός πολεμικών αεροσκαφών που ανήκουν στην Ισραηλινή πολεμική αεροπορία πετούν στους ουρανούς του Ισραήλ για να αποκρούσουν πιθανή απάντηση της Ιεμένης με πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη στην επίθεση του Ισραήλ στη Χοντάιντα. Επίσης υπάρχουν και πολεμικά πλοία στην Ερυθρά θάλασσα, τα οποία και αυτά λειτουργούν ως αντιπυραυλική ομπρέλα. Ο Ισραηλινός στρατός κάλεσε τους πολίτες που έχουν καταφύγει στη Χαν Ιουνίς να εκενώσουν τις ανατολικές συνοικίες με SMS και με άλλους τρόπους, γιατί θα γίνει εκεί επιχείρηση. Το Ισραήλ ανακοίνωσε σήμερα το θάνατο άλλων 2 από τους ομήρους. Είναι 2 όμηροι, ένας 35 και άλλος 76 ετών. Και είχαμε μία αντίδραση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών σε δήλωση του Israel Katz, του Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ, ο οποίος είπε: για χάρη μιας ριζοσπαστικής και αντισημιτικής ιδεολογίας, ο Ερντογάν μετατρέπει την Τουρκία σε ένα κράτος που υποστηρίζει την τρομοκρατία και τη φέρνει πιο κοντά στον άξονα του κακού, με επικεφαλή στο Ιράν, αναφερόμενος σε πληροφορία ότι η Υπηρεσία Πληροφοριών Εσωτερικού του Ισραήλ, η Σιν-Μπετ, συνέλαβε Παλαιστίνιους φοιτητές από το Πανεπιστήμιο Μπιρζέιτ στη Ραμάλα, στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη, με την κατηγορία ότι λάμβαναν εντολές από το παράρτημα της Χαμάς που λειτουργεί στην Τουρκία. Και πάνω σε αυτό ο Κάτζ έκανε τη δήλωση και η Τουρκία λέει ότι είναι συκοφαντία, βρώμικη προπαγάνδα και προσπάθεια ψυχολογικής πίεσης. Ο Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών προσπαθεί να κρύψει τα εγκλήματα του Ισραήλ κατά των Παλαιστινίων πίσω από μία σειρά από ψέματα, συκοφαντίες και ασέβεια. Άσφαιρα πυρά είναι αυτά. Όπως είπα και προχθές,
ότι είχα κάποιες πληροφορίες τέλος πάντων ότι θα παραιτηθεί ο Biden. Όντως χθες το βράδυ δήλωσε ότι αποσύρεται από την κούρσα για να ξανακερδίσει τις εκλογές και να ανανεώσει τη θητεία του, και μάλιστα δήλωσε ότι αποσύρεται υπέρ της Καμάλα Χάρις. Δηλαδή έχει το ρόλο του αυτό, αν και δεν είναι σίγουρα ότι η Καμάλα Χάρις θα κερδίσει. Χρειάζεται 1.600 τόσους αντιπροσώπους, μέχρι στιγμής έχει 500. Έγιναν πολλά αυτές τις μέρες. Έγινε πρώτα η τηλεμαχία, όπου ήταν τραγική για τον ίδιο. Στη συνέχεια ακολούθησε η δολοφονική απόπειρα εναντίον του Τραμπ. Στη συνέχεια ήρθε και ο COVID κατραπακιά. Λέγεται στα ποντιακά, υπάρχει μια παροιμία που λέει «Η γερά συγγερά να πάνε και κι άλλα πάνε φουσκαλίδα». Ακριβώς αυτό του συνέβη του Biden. Τέλος πάντων αποχώρησε. Θα δούμε, αλλάζει πλέον η παραμετροποίηση του αγώνα μέχρι τις εκλογές. Δεν είναι σίγουρη η εκλογή του Τραμπ που λένε ορισμένοι. Θα δούμε πώς τελικά θα καταλήξουν τα πράγματα. Πάντως χθες, μετά την ανακοίνωση της απόσυρσης και τη δήλωση της υποστήριξης της Καμάλα Χάρις από τον Biden, είχαμε σε 5 ώρες δωρεές 46 εκατομμυρίων δολαρίων στην εκστρατεία της Καμάλα Χάρις. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ποσό που έχει συγκεντρωθεί στη διάρκεια της προεκλογικής και από τους Ρεπουμπλικάνους και από τους Δημοκρατικούς. 46 εκατομμύρια δολάρια σε 5 ώρες. Ο καθοριστικό ρόλο στην απόφαση του Biden έπαιξαν οι πιέσεις που άσκησαν ο Ομπάμα, η Πελόζη, αλλά και οι 2 σύμβουλοι, το θα σας πω παρακάτω, αλλά και οι δημοσκοπήσεις που έδειχναν ότι δεν μπορεί να κερδίσει, παναμερικανικές δημοσκοπήσεις. Παρ' όλα αυτά, το τελική απόφαση την πήρε όταν οι 2 στενότεροι σύμβουλοι του, ο Μάικ Ντονίλον και ο Στίβ Ρικέτη, τον έπεισαν να εγκαταλείψει την προεδρική κούρσα, όπως αναφέρει το Πολίτικο. Ο Κάβιν Νιούσομ, δημοκρατικός κυβερνήτης της Καλιφόρνια, που θεωρείται ένας από αυτούς που πιθανόν να διεκδικούσε την υποψηφιότητα, είπε «Στηρίζω Καμάλα Χάρις», άρα δεν. Ο Ρότζερ Κένεντι Τζούνιορ είπε ότι πρέπει να γίνει ανοιχτή διαδικασία αντί να πάρει αριστίνδιν την υποψηφιότητα η Καμάλα Χάρις. Το ζητούν και άλλοι αυτό. Τώρα, ο Τραμπ μπορεί να τερματίσει τον πόλεμο με όρους αποδεκτούς από την Ουκρανία και τη Δύση, έγραψε ο Τζόνσον, ο πρώην πρωθυπουργός της Αγγλίας, και λέει ένα περίεργο σκεπτικό εκεί. Δεν στέκει αυτό το πράγμα. 1976 αντιπροσώπους πρέπει να συγκεντρώσει η Καμάλα Χάρις και μέχρι στιγμής έχει 500. Δηλαδή έχει το 1/4 των ψήφων που απαιτούνται. Υπάρχουν πολλοί επιφανείς υποστηρικτές του κόμματος που αμφισβητούν τη διαδικασία να είναι μόνον η Καμάλα Χάρις. Θέλουν να πάνε στο συνέδριο που θα γίνουν τον Αύγουστο και εκεί να δηλώσουν και άλλοι υποψήφια και όποιοι βγει. Υπάρχουν πολλοί δισεκατομμυρίουχοι υποστηρικτές του Δημοκρατικού Κόμματος που είναι υπέρ αυτής της άποψης. Τι δείχνουν οι δημοσκοπήσεις? Η μεγαλύτερη πρόκληση για τη Χάρις είναι μπροστά της, καθώς στις δημοσκοπήσεις πανεθνικές και σε πολιτείες κλειδιά τα πάει περίπου όπως ο Biden ή ελαφρώς καλύτερα έναντι του Τραμπ. Στην τελευταία εθνική δημοσκόπηση του NBC News, που διεξήχθη περισσότερο από μία εβδομάδα μετά την καταστροφική εμφάνιση του Biden στην τηλεμαχία, αλλά πριν από την απόπειρα δολοφονίας του Τραμπ, τόσο ο Biden όσο και η Χάρις υστερούσαν με διαφορά 2% μεταξύ των εγγεγραμμένων ψηφοφόρων. Ο Τραμπ προηγείται του Biden με 45-43 και της Χάρις με 47-45. Άρα η Χάρις έπαιρνε 2% παραπάνω, αλλά και ο Τραμπ έπαιρνε 2% παραπάνω όταν είχε αντίπαλο της Χάρις. Σε πανεθνική σφιγμομέτρηση μετά την τηλεμαχία του Fox News, ο Τραμπ προηγείται κατά 1% έναντι του Biden, 49-48, και το ίδιο με την Χάρις, 49-48.
Σε άλλες δημοσκοπήσεις έφεραν ελαφρά μπροστά τη Χάρις από τον Biden κατά 1 έως 2%, αλλά πάντα πίσω από τον Τραμπ. Και υπάρχουν μετά και τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, ότι η Καμάλα Χάρις παίρνει περισσότερους ψήφους από τους μαύρους από ότι ο Biden. Τώρα, η στρατηγική που θα ακολουθούσε η Καμάλα Χάρις έναντι του Τραμπ θεωρείται, γιατί τώρα όλα αυτά γίνονται, ότι αυτή θα στηριχτεί στο παρελθόν που είχε ως εισαγγελέα στην Καλιφόρνια και θα αντιμετωπίσει τον Τραμπ ως έναν καταδικασμένο για κακουργήματα, εγκληματία δηλαδή. Αυτό αναφέρεται σε αμερικανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τώρα, για να κλείσουμε τα αμερικάνικα, να πούμε ότι υπάρχει μεγάλη ανησυχία στις ΗΠΑ, διότι το FBI, επειδή ο άνθρωπος το παιδί αυτός ο 20χρονος, ο Κρούξ, που πήγε να σκοτώσει τον Τραμπ, είχε μειωμένη έως ελάχιστη παρουσία στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και δεν μπορούσαν να βρουν την ταυτότητά του. Δεν είχε πάνω του ταυτότητα και πήγαν με τη μέθοδο του DNA. Όμως κατέφυγαν σε τράπεζες δεδομένων ιδιωτικές που υπάρχουν και κατόρθωσαν μέσα σε 30 λεπτά να το βρουν. Και λένε εδώ επιφανείς νομικοί ότι εδώ πώς συγκεντρώνουν, είναι και αυτά που δίνουμε και εμείς για να δούμε τι είμαστε, κάποιοι τα μαζεύουν αυτά, έτσι, και τα χρησιμοποιούν στο FBI και τα λοιπά. Εγώ δεν λέω ότι δεν πρέπει να το κάνουμε, εντάξει, απλά λέω τι έγινε και υπάρχει μεγάλος προβληματισμός στις ΗΠΑ για τα δεδομένα που τηρούν τέτοιες τράπεζες ιδιωτικού χαρακτήρα και όχι το κράτος. Να πάμε στο επόμενο θέμα που είναι και να τελειώσουμε της Ρωσίας. Εάν ο Ντόναλντ Τραμπ κερδίσει τις αμερικανικές εκλογές, θα αναγκάσει τον Ζελένσκι να παραιτηθεί και ο νέος επικεφαλής του Κοινοβουλίου θα πρέπει να υπογράψει μια ειρηνευτική συμφωνία με αμοιβαίες υποχωρήσεις, δήλωσε ο Γεβγένης Σεφτσένκο, βουλευτής του Ουκρανικού Κοινοβουλίου. Το ΝΑΤΟ συνεχίζει να μετακινεί στρατιωτικές υποδομές προς τα σύνορα της Ρωσίας, κάτι που αποτελεί κίνδυνο για τη Μόσχα, δήλωσε ο Δημήτρη Πεσκόφ, ο οποίος είναι η φωνή του Πούτιν. Επί του παρόντος, περισσότερο από 500.000 στρατιώτες του ΝΑΤΟ βρίσκονται σε κατάσταση αυξημένης πολεμικής ετοιμότητας, δήλωσε ο εκπρόσωπος τύπου της συμμαχίας Φάραχ Νταχλάλαχ σε συνέντευξή του στο CNN. Η Αυστρία δεν θα στείλει στρατιωτικούς εκπαιδευτές στην Ουκρανία ως μέρος μιας πιθανής αποστολής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ανέφερε ο Υπουργός Εξωτερικών της Αυστρίας Αλεξάντερ Σάλενμπεργκ. Οι Ουκρανικές δυνάμεις πρέπει να κατακτήσουν νέες μεθόδους καταστροφής αναγνωριστικών ντρόουν σε συνθήκες πλήρους έλλειψης αντιαεροπορικών πυράβλων μικρού βεληνικούς, ανέφερε ο Αλεξάντερ Σίρσκι, αρχηγός ΓΕΘΑ της Ουκρανίας. Είπε επίσης ότι γίνονται σφοδρές μάχες σε όλους τους τομείς του μετώπου. Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας. Κατά τη διάρκεια της περασμένης νύχτας, συστήματα αεράμυνας της Ρωσίας αναχέτησαν 47 μη επανδρομένα αεροσκάφη πάνω από το Ροστόφ, ένα πάνω από το Μπελγκορόντ, ένα πάνω από το Βορονέζ, ένα πάνω από την περιοχή Σμολένσκ και 8 πάνω από το Κρασνοντάρ. Επίσης, αναχέτησαν 17 μη επανδρομένα αεροσκάφη στον Εύξηνο Πόντο και στην Αζωφική θάλασσα. Τις τελευταίες εβδομάδες το Κίεβο προσπαθεί τακτικά να επιτεθεί σε διάφορους στόχους στη Ρωσία χρησιμοποιώντας drones. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανέφερε την επιτυχή καταστροφή 5 ουκρανικών μη επανδρομένων οχημάτων πάνω από την περιοχή του Αστραχάν, κοντά στην Κασπία. Στόχος της επίθεσης ήταν το αεροδρόμιο Αχτουμπίνσκ, όπου εδρεύουν τα μαχητικά Σουχόι 57 που είναι 5ης γενιάς και δεν ξέρω αν έχουν εμφανιστεί στο μέτωπο. Η Ρωσία θα συνεχίσει να υποστηρίζει τη Συριακή κυβέρνηση στις προσπάθειές της να υπερασπιστεί την κυριαρχία, την ενότητα και την εδαφική ακεραιότητα της χώρας, να εγγυηθεί την εθνική ασφάλεια και την πολιτική σταθερότητα. Είναι μέρος του μηνύματος του Πούτιν προς τον Άσαντ με αφορμή την 80η επέτειο από τη σύναψη διπλωματικών σχέσεων μεταξύ Ρωσίας και Συρίας. Ο Πούτιν, απευθυνόμενος στον Άσαντ, έγραψε: «Η περαιτέρω ανάπτυξη ενός ευρέως φάσματος ρωσοσυριακών σχέσεων είναι προς όφελον των εθνών μας,
και θα βοηθήσει στην εδραίωση της ειρήνης και της σταθερότητας στην περιοχή και σε ολόκληρο τον κόσμο. Η Βόρεια Κορέα ανακοίνωσε ότι ο Υπουργός Εξωτερικών της Λευκορωσίας αναμένεται να επισκεφτεί την Pyongyang αύριο. Σήμερα έφτασε στην πρωτεύουσα της Βόρειας Κορέας αντιπροσωπεία της Ρωσικής Γενικής Εισαγγελίας. Οι ναυτικές δυνάμεις της Κίνας και της Ρωσίας συνεχίζουν τις αεροναυτικές ασκήσεις μεγάλης κλίμακας στον Ειρηνικό ωκεανό. Μια σημαντικότατη πληροφορία. Ο δρόμος του μεταξιού αναβίωσε. Ο σιδηροδρομικός διάδρομος Κίνας, Ιράν, Ευρώπης άνοιξε από Κινέζους αξιωματούχους στο Ιράν. Στο πρώτο στάδιο η Κίνα θα στέλνει μία εμπορευματική αμαξοστοιχεία την εβδομάδα και θα επεκτείνει σταδιακά τον αριθμό των τρένων. Αυτός ο διάδρομος θα μειώσει το χρόνο που απαιτείται για τη μεταφορά εμπορευμάτων από την Κίνα στην Ευρώπη κατά 50%. Εδώ θα χάσουν δουλειά οι Έλληνες εφοπλιστές. Ο Ζελένσκι σε συνέντευξή του στο BBC δεν απέρριψε συνομιλίες με τον Ρώσο πρόεδρο και λέει ο Πεσκόφ ότι το ενδεχόμενο διαπραγματεύσεων με τη Μόσχα είναι καλύτερο από την άρνησή τους, αλλά θα πρέπει να περιμένουμε τις λεπτομέρειες κάτω από ποιες προϋποθέσεις θα γίνουν αυτές οι διαπραγματεύσεις. Είπε ο Ζελένσκι ότι στη δεύτερη Ειρηνευτική Σύνοδο, εάν ένα σχέδιο είναι πλήρως έτοιμο, εάν η Ρωσία είναι έτοιμη να συζητήσει μέσω αυτού του σχεδίου, τότε θα είμαστε έτοιμοι να συζητήσουμε μαζί με τους εταίρους, με εκπροσώπους της Ρωσίας. Δηλαδή, άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να μιλήσουν ακόμα και με τον ίδιο τον Πούτιν. Ο Ζελένσκι ευχαρίστησε τον Μπάιντεν μόλις έμαθε για την απόφασή του να αποχωρήσει και είπε ότι ήταν κοντά στην Ουκρανία, η Ουκρανία τον ευγνωμονεί για την ακλόνητη υποστήριξή του στον αγώνα για την ελευθερία. Ακούστε το αυτό και άμα μπορείτε και κρατήστε το κάπου σε μια γωνιά. Οι επόμενοι μήνες θα είναι πολύ δύσκολοι για τον Ζελένσκι. Για το ενδεχόμενο δημοψηφίσματος επί οποιοδήποτε σχεδίου για τον τερματισμό του πολέμου στην Ουκρανία έκανε λόγο ο δήμαρχος του Κιέβου Βιτάλη Κλίτσκο, παλιός παγκόσμιος πρωταθλητής πυγμαχίας. Αυτό να έχεις αντίπαλο πολιτικά και άντε μετά να τον αγριέψεις. Σε συνέντευξή του που δημοσιεύτηκε σήμερα στην Ιταλική εφημερίδα Corriere della Sera, ο Κλίτσκο τόνισε ότι ο Ζελένσκι θα πρέπει να δείξει ότι η πλειονότητα των Ουκρανών στηρίζει τους όρους μιας ειρηνευτικής συμφωνίας που ενδέχεται να περιλαμβάνει επώδυνες εδαφικές παραχωρήσεις. Κάτι ψήνεται. Ο Ζελένσκι πιθανότητα θα πρέπει να καταφύγει σε δημοψήφισμα. Δεν νομίζω ότι μπορεί μόνος του να καταλήξει σε τόσο οδυνηρές και σημαντικές συμφωνίες χωρίς λαϊκή νομιμοποίηση. Οι επόμενοι μήνες θα είναι πολύ δύσκολοι για τον Ζελένσκι. Πρέπει να συνεχίσει τον πόλεμο που θα φέρει νέους θανάτους και καταστροφές ή να εξετάσει έναν εδαφικό συμβιβασμό με τον Πούτιν. Και σε αυτήν την περίπτωση τι είδους πίεση θα ασκηθεί από την Αμερική αν κερδίσει ο Τραμπ και πώς θα εξηγήσουμε στη χώρα ότι πρέπει να παραιτηθούμε από τη διεκδίκηση τμήματων της επικράτειάς μας. Οι μάχες για τη διατήρηση των οποίων στοίχησαν τη ζωή χιλιάδων ηρώων μας, όποιο βήμα και αν κάνει, ο πρόεδρός μας κινδυνεύει να αυτοκτονήσει πολιτικά. Ο σχηματισμός μιας κυβέρνησης εθνικής ενότητας, όπως συνέβη στο Ισραήλ μετά την επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου, θα μπορούσε να είναι ένας τρόπος διασφάλισης της σταθερότητας, είπε ο Κλίτσκο. Ωστόσο, ο ίδιος τονίζει ότι δεν είναι σίγουρος ότι ο πρόεδρος Ζελένσκι θα ήταν πρόθυμος να εγκαταλείψει την προεδρία της χώρας, στην οποία παραμένει χωρίς νέες εκλογές που ακυρώθηκαν λόγω της κήρυξης του στρατιωτικού νόμου. Ο Κλίτσκο και ο Ζελένσκι είναι πολιτικοί αντίπαλοι, με τον πρώην παγκόσμιο πρωταθλητή πυγμαχίας να φημολογείται ότι έχει φιλοδοξίες να γίνει πρόεδρος. Όλοι το ξέρουμε αυτό, ρε παιδιά, τι φημολογείται. Όταν ρωτήθηκε από την Corriere della Sera για τη μεταξύ του σχέση, ο δήμαρχος του Κιέβου είπε: «Για να είμαι ξεκάθαρος, εγώ είχα πάντα καλές σχέσεις μαζί του. Αυτός είναι που έχει κακές σχέσεις μαζί μου». Πάντως ο ίδιος είπε ότι είναι άστοχη η διεξαγωγή εκλογών σε αυτή τη φάση και ενώ είναι ο πόλεμος. Ένα σύστημα Patriot από τη Γερμανία έφτασε στην Ουκρανία και ο Ζελένσκι είπε ότι ενισχύουμε την αντιεροπορική μας άμυνα. Ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη χτύπησαν διελιστήριο της ρωσικής Ροσνέφτ στην πόλη του Αψέ που βρίσκεται στην περιφέρεια του Κρασνοντάρ.
έχει ζημιές, να δούμε αν και πότε θα λειτουργήσει ξανά το δηληστήριο. Η Ουκρανία ήρθε σε συμφωνία με τους δανειστές της και υπάρχουν διεθνή ομόλογα που ήταν που τα κρατούσαν κάποιοι ξένοι δανειστές, αξίας 20 δισεκατομμυρίων δολαρίων, έκανε ρύθμιση από την οποία θα κερδίσει τα επόμενα χρόνια, 3 χρόνια, 11,4 δισεκατομμύρια δολάρια με αυτή τη ρύθμιση η Ουκρανία. Και έχουμε ασκήσεις στην Κασπία θάλασσα μεταξύ της Ρωσίας και του Ιράν, αλλά και ασκήσεις με όλες τις άλλες χώρες, έρευνες διάσωσης της παράκτιας πόλης χώρες της Κασπίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Το περιβάλλον στις ΗΠΑ ακόμα είναι θολό, είναι νωρίς να βγάζουμε συμπεράσματα. Τις επόμενες μέρες θα καθαρίσει κατά κάποιο τρόπο το πεδίο. Πάντως δεν είναι και πολύ χαρούμενος ο Τραμπ με την απόσταση του Biden. Θα προτιμούσε τον Biden. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.